Αγαπητοί μου φίλοι, καλησπέρα. Είμαι ο Χάρης Θεοδοσίου από το κανάλι The Fuku Project. Το κανάλι που ασχολείται με το ψήσιμο στο κάρβουνο, στο υγραέριο και όπου αλλού μπορείτε να φανταστείτε. Σήμερα για σας έχουμε ένα πανέμορφο ψαράκι. Συναγρίδα, πελαγίσια, 1,5 κιλό. Την πήρα σήμερα πρωί από το ψαρά. Λέμε να την ψήσουμε. Έχουμε ανάψει τα κάρβουνα. Έχουμε μεγάλη ένταση, περιμένουμε λίγο να κατέβει. Έχουμε τόσες πολλές χάρες. Παλιά λέγανε τα εργαλεία κάνουν το μάστορα. Για να ψηθεί σωστά ένα ψάρι πρέπει να μπει στη σωστή περιστρεφόμενη σχάρα για να κρατήσει όλα του τα υγρά και να μείνει όλη η θάλασσα μέσα. Αυτές οι σχάρες είναι μικρούλες, κάνουν όμως για πιο μικρά ψάρια. Συνεχίζουμε στην κλασική περιστρεφόμενη σχάρα της Φουκούς. Τη γυρνάει το μοτέρ, ιδανική για ψάρια, χταπόδια, καλαμάρια, για τα πάντα, όλα τα θαλασσινά αλλά και κρεατικά. Πάμε σε μία νέα σχάρα που φέραμε, που από ό,τι κρίνω είναι και η πιο ιδανική για το μέγεθος, και τέλος θα κλείσουμε με τη μεγάλη, την περιστρεφόμενη σχάρα με αυξομοιούμενο πάχος. Ιδανική για μεγάλα ψάρια, 6, 7, 8 κιλά. Σε συνδυασμό με το αντίβαρο μπορούμε να βάλουμε ένα μεγάλο ψάρι και να το ψήσουμε με όλη τη θάλασσα μέσα του, με όλη την υγρασία, με το λαδολέμονο μέσα, με τραγανή πέτσα, και θα είναι φανταστικό. Θα με θυμηθείτε. Για την περίπτωση μας όμως πάμε σε αυτή τη σχαρούλα, ανοιγόμενη, ακριβώς στο μέγεθος του ψαριού από ό,τι βλέπω. Σιγά σιγά θα καθαρίσω το χώρο, θα ετοιμάσω κάποια αρωματικά γέμιση για το ψάρι μου. Περιμένω λίγο τα κάρβουνα να πέσει ένταση, πρέπει να ασπρίσουν τα κάρβουνα. Πρέπει να ψήσουμε σε δυνατή φωτιά, εδώ είναι πάρα πολύ δυνατή. Περιμένω να κάνουν λίγη στάχτη. Τα κάρβουνα θα είναι μια χαρά σε 5 λεπτάκια. Μέχρι να καθαρίσω εδώ, να ετοιμάσω το ψάρι και να το βάλω στη σχάρα, θα είμαστε έτοιμοι για να ξεκινήσει το γύρισμα. Μία συμβουλή για τα φρέσκα ψάρια. 3 πράγματα τα διακρίνουν. Το πρώτο, η μυρωδιά. Πρέπει να μυρίζει θάλασσα. Φρέσκο, ιώδιο, ένταση. Το δεύτερο, διαυγές μάτι. Το μάτι του ψαριού, του φρέσκου, είναι καθαρό. Του κατεψυγμένου είναι θολό. Και ο τρίτος, βέβαια, είναι τα βράχια που πρέπει να είναι κατακόκκινα. Εδώ στην περίπτωσή μας τα έχουμε αφαιρέσει. Μπροστά μου τα είδα, ήταν κατακόκκινα. Με αυτά τα 3 χαρακτηριστικά μπορείτε να ελέγξετε κι εσείς ήδη αν είναι φρέσκο το ψάρι και έτσι να ξέρετε αν ο ψαράς σας δίνει φρέσκο πράγμα. Πάμε τώρα στον αρωματισμό. Έχουμε φέρει κάποια κοτσανάκια από μαϊντανό, άνηθο, θυμάρι και ρίγανη. Ρίγανη φρέσκια που αυτό τον καιρό είναι ανθισμένη. Όλο το άρωμα θα βγει από το άνθος, θα το βάλουμε και αυτό στην κοιλιά του ψαριού μαζί με το μαϊντανό, τον άνηθο και το θυμάρι, θα δώσουν καταπληκτικό άρωμα. Το ψάρι μας είναι έτοιμο να μπει στη σχάρα. Θα το σταθεροποιήσουμε και με τη χρήση του μοτέρ με τις ταχύτητες θα ξεκινήσουμε το ψήσιμο. Παίρνουμε τη σχαρούλα μας, ανοιγόμενη, και βάζουμε το ψάρι μέσα. Μία συμβουλή: για να μην κολλήσει το ψάρι, καλό είναι η σχάρα να είναι πάντα ζεστή. Στην περίπτωση μας όμως μπορούμε να βάλουμε κάποιες φέτες με λεμόνι ενδιάμεσα για να μην κολλήσει, ή να τρίψουμε με κρεμμύδι
όλες τις χάρες, το ανοξίδωτο. Αυτό επίσης βοηθάει και κάνει τη σχάρα μας αντικολλητική. Το ψάρι πάντα μπαίνει συμμετρικά στη σχάρα. Αυτό θα το διαπιστώσετε γιατί η πλάτη του ψαριού έχει μεγαλύτερο βάρος σε σχέση με την κοιλιά, η οποία είναι καθαρισμένη. Αν κατεβάσουμε λίγο το ψάρι μας πιο κάτω και κάνουμε μία δοκιμή, θα δούμε πόσο εύκολα γυρνάει. Αυτή τη στιγμή θέλουμε μία μικρή διόρθωση. Αυτό καλό είναι να το κάνετε για να μην καταπονείτε το μοτέρ. Πολύ σημαντικό. Τώρα η κίνηση είναι πολύ πιο ομοιόμορφη. Πάει αυτό. Το μοτέρ μας είναι μεταλλικό μοτέρ με ταχύτητες. 2 κομμάτια. Μοτέρ και μετασχηματιστής. Στο μετασχηματιστή, μεταβάλλοντας την τάση, έχουμε τη δυνατότητα να αλλάξουμε την ταχύτητα περιστροφής. Πολύ σημαντικό στο ψήσιμο και στο κρέας αλλά και στο ψάρι. Ψήνουμε σε βαθμό που δεν θέλουμε να χάνουμε υγρασία. Ρυθμίζουμε την ταχύτητα περιστροφής για να μην χάνουμε υγρά. Αυτό θα το κάνουμε αμέσως, εύκολα. Παίρνουμε τη σχάρα με το ψάρι και πάμε να το ψήσουμε στη φουκού. Ωραία. Βλέπουμε ότι περιστρέφεται χωρίς αντίσταση και πάμε να βάλουμε το μοτέρ μας. Για να συνδέσουμε το μοτέρ στο μετασχηματιστή χρησιμοποιούμε ακροδέχτες. Κόκκινο-κόκκινο και μαύρο-μαύρο. Στη συνέχεια το συνδέουμε στην πρίζα και ρυθμίζουμε τις στροφές από το μετασχηματιστή. Βάζουμε το μοτέρ στο μηχανισμό και ρυθμίζουμε την ταχύτητα των στροφών. Αν δούμε ότι η σχάρα χτυπάει, τότε χρησιμοποιούμε το αντίβαρο για να αντισταθμίσουμε το παράκεντρο βάρος. Βιδώνουμε το αντίβαρο με φορά προς τα πάνω και ζυγίζουμε το ψάρι. Προσπαθούμε να ισορροπήσουμε το τεχνητό με το φυσικό βάρος και στη συνέχεια συνδέουμε το μοτέρ. Κάθε 10 με 15 λεπτά αναδεύουμε τα κάρβουνα για να δώσουμε ένταση στο ψάρι. Για να ψηθεί θέλει γρήγορη περιστροφή και δυνατή φωτιά. Το ψαράκι μας είναι έτοιμο. Όσοι φίλοι θέλουν να κάνουν και τραγανή πετσούλα, μπορούν να κατεβάσουν πιο κάτω τη σχάρα, πιο κοντά στα κάρβουνα. Είναι το τελείωμα, έτσι, για να έχουμε και τραγανότητα. Ο οδηγός πάντα είναι ένα ψηφιακό θερμόμετρο. Τρυπάμε το ψαχνό και μετράμε μακριά από σχάρες, μακριά από κόκαλα. 55 με 60 βαθμούς. Αυτό ψάχνουμε για να έχουμε το ιδανικό ψήσιμο. Ζουμερό ψήσιμο με όλα τα αρώματα μέσα. Σταματάω το μοτέρ μου
και πάω να μετρήσω. Τέλεια, τέλεια. Ακριβώς εκεί που το θέλουμε. Άρα το αφαιρούμε. Βγάζουμε το αντίβαρο πρώτα. Τελικά μας χρειάστηκε το αντίβαρο. Και αφαιρούμε το ψαράκι μας. Οπ. Δείτε τι ωραίο που είναι. Όλη η υγρασία, όλα τα αρώματα είναι μέσα. Πάμε να το ανοίξουμε. Βλέπετε πόσο εύκολα ανοίγει, δεν έχει κολλήσει καθόλου. Για να δούμε. Ωραία, όλο το ζουμί είναι μέσα. Πω, εξαιρετικά. Σας το έχω πει και άλλες φορές, όταν η σχάρα είναι καθαρή, έχει ψηθεί σωστά και ζουμερά. Τη βάζω εδώ στην άκρη και πάμε να δούμε τι έγινε εδώ. Βλέπετε τι ωραία είναι ψημένο. Αχνίζει, όλο το ζουμάκι είναι μέσα. Θα του δώσουμε λίγη πρασινάδα, λίγο λαδάκι και λίγο λεμονάκι. Αυτή είναι η συναγρίδα μας, αγαπητοί μας φίλοι. 1,5 κιλό συναγρίδα, ψημένη σε περιστρεφόμενη σχάρα στη φουκού μας. Περίπου στα 40 λεπτά, τόσο διήρκησε. Αναδεύαμε τα κάρβουνα, δίναμε ένταση και φτιάξαμε και ωραία κρούστα στο τέλος. Εγώ θα κάνω μία δοκιμή, γιατί δεν μπορώ να αντισταθώ πραγματικά. Φοβερό. Για να δείτε και άλλα ψησίματα σαν και αυτό, εγγραφείτε στο κανάλι μας, στο The Fuku Project στο YouTube, και επισκεφτείτε και την ιστοσελίδα μας www.thefukuproject.gr για να δείτε όλα αυτά τα καλά, τη ψισταριά, τη σχάρα, το ψηφιακό θερμόμετρο. Θα σας φτιάξουμε ένα καταπληκτικό πακέτο για το καλοκαίρι για να τρώτε ψαράκια σαν και αυτό. Καλά ψησίματα σε όλους. Γεια σας!